κόκκινη ομάδα με έχει μπερδέψει γενικά. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τώρα ψηφίζουν συστηματικά, παιχτικός, συμπάθειες, με τακτική. Δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά. Λέγανε είναι τραυματίες, αλλά πάρε και το ψηφίζετε τώρα. Τι γίνεται στην κόκκινη ομάδα? Το μπιφτέκι πάει έτσι, πλάγια. Πώς το παίζουν το μπιφτέκι? Γιατί μία λένε ένα πράγμα και μία το αναιρούν αυτό που λένε. Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουν τον αγώνα για το έπαθλο? Ένας αγώνας ο οποίος από ό,τι φαίνεται είναι πολύ δυνατό ντέρμπι. Έκανε την καραμπόλα την απίστευτη. Ο αγώνας δείχνει ότι θα είναι πολύ καλός. Έχει τραυματισμό, σταμάτησε. Ήρθε η ώρα για τη μεγάλη μονομαχία. Ροπ, Σωτήρης, Αλέξης, Σταμάτης. Ποιος θα αποχωρήσει από το Survivor? Survivor, απόψε στις 9, στον Sky.